Το έργο βασίζεται στη Χιονάτη και στον Γκριμ. Τη διασκευή την έχω κάνει εγώ. Λόγω της σχολής της μου αρέσουν τα ψυχοπαθολογίες τέτοια. Στο δικό μου κεφάλι η Χιονάτη έχει σχιζοφρένεια ή διφρένεια, πείτε το όπως θέλετε. Δεν φαίνεται προς τα έξω, λοιπόν έχει φτιάξει έναν κόσμο στο κεφάλι της. Επειδή είναι πάρα πολύ ερωτευμένη, έχει φέρει τον πρίγκιπα στην πραγματικότητα να είναι νεκρός. Ο πρίγκιπας την οδηγεί, στην ουσιοδηγείται μόνη της μάλλον, στις 7 κόρες Σιρίδας, που είναι 7 πλάσματα, είναι τα συναισθήματα. Και επειδή ακριβώς η Χιονάτη δεν έχει συναισθήματα, γιατί την έχει καταπιέσει η μητέρα της, η μητριά της μάλλον, σιγά σιγά αποκτά όταν κάθεται εκεί πέρα. Και όταν αποκτήσει και τα 7 συναισθήματα, πάει στον παράδεισο και βρίσκει τον πρίγκιπα και είναι και πάλι ερωτευμένη και ευτυχισμένη. Κάνω το καθρέφτη. Είναι ένα πολύ αγνό πλάσμα με μαγικές ιδιότητες, το οποίο το έχει πάρει η Βασίλισσα, η κοκκινοαίματη, και το έχει φυλακίσει μέσα στον καθρέφτη. Αλλά επειδή φοράω λευκά, όπως το λευκό παιδί που φεύγεται μετά, το λευκό σε ένα ρόλο στην παράστασή μας σημαίνει ότι δεν είμαστε ζωντανοί. Είμαι μια νεκρή πριγκίπισσα λοιπόν, η οποία αφηγείται τι συνέβη στην επόμενη νεκρή πριγκίπισσα. Κανείς δεν με θυμάται ποτέ, όλοι ρωτάνε ποιος κάνει τη Χιονάτη, κανείς δεν ρωτάει ποιος κάνει το πρίγκιπα, προσπαθούν να τα αλλάξουν. Έχουν κάτι μαγικό οι πρώτες λέξεις μιας ιστορίας. Δεν ξέρεις ποτέ που θα σε οδηγήσουν. Οι δικές μας οδήγησαν εδώ. Στους στιχούς της μικρής μου φίλας